Τυχαία ήρθε και η φίλη μου εδώ πέρα και λέει θα τη φωτογραφίσουμε την πίτα, θα τη στείλουμε την πίτα να την κάνουμε και άλλοι. Λοιπόν, έχω ζυμώσει το φύλλο, έχω αφήσει τα φύλλα 2 ώρες ξεκουραστήκαν και τώρα θα ανοίξουμε το φύλλο. Βράζουμε τα μακαρόνια, τους βάζουμε βούτυρο, βάζουμε τη φέτα. Έχω τώρα 6 αυγά χτυπήσει εδώ πέρα, τα έχω έτοιμα. Τα ρίχνουμε και αυτά μέσα. Αν βλέπουμε ότι τα αυγά είναι πολύ λίγα και δεν έχουν πολύ υγρασία, προσθέτουμε και λίγο γάλα ευαπορέ. Τώρα εμένα είναι έτοιμα, εδώ είναι εντάξει. Με 2 φύλλα μόνο κάνουμε μία πίτα. Δεν χρειάζονται πολλά φύλλα. Βάζουμε κάτω λίγο το πιο μικρό και τώρα εδώ πάνω έχουμε το πιο μεγάλο δεύτερο φύλλο που καλύπτει όλη την πίτα, κλείνει όλη την πίτα. Κάνουμε αυτό το σχήμα στη μέση την πίτα. Η πίτα μας ψήθηκε, τη βγάζουμε